Γεια σας αγαπητοί φίλοι. Η περιοχή που βλέπετε είναι το σημείο που κατά πάσα πιθανότητα εδόθη μάχη και φωνεύτηκε ο περιβόητος αυτός ο λίσταρχος, ο Μπανούσης, μαζί με τους 200 άντρες του. Θα ξεκινήσω έρευνα από τον Εξπιντέους για να δω τι ευρήματα υπάρχουν στο έδαφος, έτσι αναγνωριστικά. Εύχομαι αυτά τα ευρήματα να με οδηγήσουν σε κάτι καλύτερο. Ξεκινάμε, παιδιά, την έρευνά μας με τον Εξπιντέους για να ανακαλύψουμε αν έχει κάποια ευρήματα η περιοχή. Γνώμη μου από μια πρώτη ραυροσκοπική εκτίμηση που είχα ότι έχει κάτι σε χαλκό. Μια σιδερένια φουρκέτα. Δείχνει να έχει βγει. Όχι καλό στόχος, θα τον δούμε. Το έχουμε στο χέρι, κύριε. Το βρήκαμε, είναι αυτό εδώ το κάλυμα, το καπάκι από φυσίγγι. Καλά σας είπα, τμήμα. Από αρχαίο νομισματάκι, τμήμα. Ή παλιό, δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω. Πιθανολογώ, παρότι το μέρος φαίνεται ακατοίκητο, δεν ξέρουμε τι ήταν πριν μερικά χρόνια. Πρέπει κάτι να έχει, πιθανότατα χάλκινα νομίσματα. Αυτό μου δίνει. Έχουμε κάποιο πολύ ρηχό, πάρα πολύ ρηχό, αλλά σιδερένιο στόχο. Κάπου εδώ που είναι ο δίσκος τώρα είναι και το κέντρο του. Ας δούμε τι είναι και αυτό, γιατί όπως είπα ψάχνουμε για στοιχεία, όχι για ευρήματα, για στοιχεία. Το καπάκι από φυσική. Συνεχίζουμε την έρευνα. Τα νούμερα εδώ είναι καλά, 70-71. Για να δούμε τι θα μας βγάλει. Αυτό σας λέω, ρε παιδιά, αν δεν έχετε λάντα αφήστε το. Αφήστε το, σας λέω. Καλημέρα. Το πρώτο πράγμα που θα πω είναι ότι από την πόλη έρχομαι και στην κορφή Κανέλα. Σήμερα είναι τρίτη μέρα που κυνηγάω αυτό το Μπανούσι το ληστή, αλλά είναι λίσταρχος και δεν πιάνεται. Η χθεσινή μέρα κατάληξα αντί να βρω ευρήματα για αυτό το κύριο, το Μπανούσι, να βρω μερικά αρχαία νομίσματα τα οποία τα παρέδωσα στην αρχαιολογία. Κάτι χάλκινα μικρά νομισματάκια, μία αιχμή από βέλος, μία άλλη αιχμή μικρότερη, δεν ξέρω από τι εργαλείο ήτανε. Και σήμερα τρίτη μέρα συνεχίζω, έχω κατέβει λίγο πιο χαμηλά και συνεχίζω την αναζήτησή μου. Θα βάλω πάλι τον Εξπιντέους, να δούμε τι θα μας δείξει και εδώ. Τα πράγματα, κύριοι, κυρίες, και όσοι βλέπετε, έχουν αγρίεψει. Πήρα τις βέργες αυτές, τις έχω πάρει και αυτές από τον κύριο Κυρίτσο, όπως έχω ξαναπεί. Καλά δουλεύουν, μια χαρά, ωραίες είναι, δεν έχω κανένα παράπονο. Και θα κάνω μια έρευνα της περιοχής. Μήπως και βρω τίποτα. Έχω επιλέξει κάποια συχνότητα, έχω βάλει στη βέργα και θα ξεκινήσω την αναζήτηση να δούμε πού θα μας πάει.
Έχω μια κατεύθυνση προς τα εκεί, θα την ακολουθήσω, να δούμε πού θα μας πάει. Εδώ ακριβώς έφεραν οι Βέργες. Θα περιγράψω το σημείο από διαφορετικές κατευθύνσεις για να δω τις διαστάσεις, το σχήμα κλπ. Κάπου εδώ οι Βέργες μας δείχνουν πως έχουμε κάποιο στόχο. Θα φέρω τον Expideus να δούμε τι είναι και αν είναι εδώ ή αν μας έχει πετάξει. Αν μας έχει πετάξει η Βέργα λίγο πιο πέρα θα το δούμε. Αν δεν έχω επιλέξει σωστή συχνότητα θα με πετάξει. Αν έχω επιλέξει σωστή θα με πάει απάνω. Το πρώτο πράγμα που μας ρωτάνε οι απολαστές των ανιχνευτών είναι το βάθος. Σε αυτό το βίντεο θα μάθετε ότι ένας καλός ανιχνευτής για να έχει βάθος θα πρέπει πρώτα να μπορεί να διαβάζει το έδαφος, να αναγνωρίζει με αριθμό τα ψεύτικα σήματα από το φυσικό μετάλλευμα και να τα απορρίπτει ώστε να μην σκάβουμε χωρίς λόγο. Μόνον τότε θα έχουμε καλό βάθος. Πολλοί έχουν ξοδέψει περιουσίες σε εξωτικά μηχανήματα που ανιχνεύουν υποτίθεται σε πολλά μέτρα, τα οποία όμως δεν έχουν κάποιο λογισμικό για να ρυθμίζονται με το έδαφος. Χωρίς αναγνώριση εδάφους, σε άλλες μερικές έχουν ψεύτικα σήματα και αλλού απώλεια διείσδυσης, δηλαδή ο ανιχνευτής δεν περνάει μες στο χώμα. Αυτοί οι δύο λόγοι είναι που τα καθιστούν άχρηστα. Έτσι και οι κάτοχοί τους απογοητεύονται και τα μεταπολούν γρήγορα. Στο σημερινό παράδειγμά μας, χρησιμοποιούμε τους καλύτερους και ασύρματους ανιχνευτές παγκοσμίως με 5 έτη εγγύηση, τον Expideus και τον Expi-Oryx. Μετά τη σημερινή παρουσίαση θα μάθετε ότι ο ανιχνευτής δεν αρκεί να έχει βάθος ή ενδείξεις διαχωρισμού μετάλλων. Το πιο σημαντικό κριτήριο για την αγορά σας θα είναι να αισθάνεται και να παρουσιάζει το σήμα του εδάφους σε πραγματικό χρόνο για να ρυθμίσετε σωστά σε όλα τα εδάφη. Αφού ρυθμίσω το δίσκο, θα ξεκινήσω με το πρόγραμμα νομίσματα με κάποιες ρυθμίσεις που κάνω. Θα βάλω την ευαισθησία στο 95%, θα βάλω την ένταση του δίσκου στο 3%, αυτόματο balance, δηλαδή μια μέτρια ρύθμιση θα κάνω και θα σαρώσω γύρω-γύρω την περιοχή να δούμε τι αντικείμενο υπάρχει και τι θα μας πει ο Τέους, θα το βγάλουμε να δούμε. Ξεκινάω λοιπόν τη σάρωση του σημείου να δούμε τι θα μας δώσει. Μέχρι στιγμή σιδεράκια. Εδώ έχουμε ένα στόχο που μπορεί να είναι και καλός και είναι πάνω εκεί που με πήγε η γεννήτρια. Νούμερο 67-69. Είναι λίγο σκληρό το χώμα, θα το καταφέρουμε. Εδώ είναι και μας παιδεύει. Λοιπόν, κύριοι, τον βρήκαμε. Είναι ένα παλιό νόμισμα, δεν πρέπει να είναι αρχαίο. Θα το κοιτάξω καλύτερα στο σπίτι και θα σας πω. Καλά ξεκινήσαμε.
Καλά ξεκίνησε λοιπόν η μέρα. Πρώτη δοκιμή πέσαμε σε στόχο. Δουλεύει το σύστημα. Ενώ γεννήτρες συχνοτήτων με τις βέργες του κυρίου Κερίτσι. Καλά συνεργαστήκαν. Τώρα θα ξεκινήσω σάρωση με τον κύριο Ντέους εδώ, του χώρου. Γιατί αν έχει τόσο μικρά αντικείμενα δεν αξίζει τον κόπο να ασχολούμαι με τις βέργες και με ραυδοσκοπικές μεθόδους. Θα βάλω το δίσκο κάτω και αν έχει κάτι άλλο να μας δώσει, ας μας το δώσει. Εδώ έχουμε ένα στόχο με υψηλό σχετικά και χαμηλό. Είναι κακός στόχος. Επειδή όπως είπα όμως είναι περιπτώσεις που μέσα στη γη είναι τοποθετημένο εγκάρσια ή τέλος πάντων δεν είναι εξαπλωμένο σαν το πιάνει όλος ο δίσκος και μου το δείχνει και σχετικά ριχά, εγώ θα το βγάλω. Αν είναι κάτι ή νομισματάκι ή φυσίγγι. Από ό,τι φαίνεται κύριοι το βγάλαμε. Ναι κύριοι, πάλι νομισματάκι παλιό. Καλά σας το είπα. Να το και εδώ. Πάλι νομισματάκι έχουμε. Αυτός εδώ είναι ο μεγάλος μου γιος ο Γιάννης, παιδιά. Είναι μάγκας με τα βίντεο και τις κάμερες αυτός, πολύ. Θα σας δείξει λοιπόν τι έβγαλε αυτό εδώ το μπαστούνι ο Ντέους σήμερα στην έρευνα που κάναμε. Δείξτε ρε Γιάννη, πήγαινε κοντά στην κάμερα και δείξτε. Ένα-ένα. Αυτό εδώ είναι ένα κομμάτι λαμαρίνας. Αυτό είναι ένα κουμπί. Εδώ βλέπουμε την τάπα από ένα φυσίγγι. Ένα σκάλικας. Ένα κομμάτι μολυβιού που δεν μπορέσαμε να καταλάβουμε το σχήμα. Ένα φυλαχτό. Και τέλος ένα νόμισμα. Ξεκινάμε να φύγουμε από το σημείο που αναζητούσαμε τον Πανούση ή μας έχουν προλάβει άλλοι ή αυτοί οι Τουρκοαιγύπτιοι που τον έφαγαν δεν αφήσαν τον Παρουτόβολο κάτω, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Γεια σας, ξεκινάω για το σπίτι. Πολλοί με ρωτάνε ποιες ραυδοσκοπικές βέργες είναι καλές, ποιες να πάρουν. Λοιπόν, σας δίνω μια έτοιμη πρόταση, είναι αυτές του κυρίου Κερίτσι, είναι ελαφριές, είναι λιπενόμενες, στην κάτω πλευρά της λαβής έχουν μια τρύπα από εκεί ρίχνουμε σπρέι και τις λιπαίνουμε. Το μήκος των κεραιών τους είναι κανονικό για τη δουλειά μας, για το χόμπι μας. Έρχονται μέσα σε θήκη που σημαίνει ότι είναι προστατευμένες. Εγώ τις έχω από το 13 και δεν έχουν κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Ανεπιφύλακτα λοιπόν, βέργες Κερίτσι είναι και φθηνές.